μέσο μεταφοράς που έχουμε από εδώ, από τη Δημοτική Ενότητα Κερκίνης, και για Σέρρες αλλά και για Θεσσαλονίκη Κιλκής. Δεν έχουμε εμείς κτέλ λεωφορεία εδώ. Είναι τα σχολικά που μέχρι το μεσημέρι δουλεύουν και αυτά όταν έχει σχολείο, έτσι. Ναι. Μετά, δηλαδή το καλοκαίρι, τις αργίες, δεν υπάρχουν λεωφορεία να εξυπηρετούν τον κόσμο. Και πάλι μέχρι το μεσημέρι. Το μόνο μέσο είναι το τρένο. Παραδοσιακά ήταν το τρένο. Και σιγά σιγά μετά την απομάκρυνση του στρατοπέδου, σιγά σιγά τα δρομολόγια λατωθήκανε. Μετά πέρασε και σε ιδιώτες στη Hellenic Trend και εκεί μείνανε 2 τρένα που είναι εντελώς άβολα για το επιβατικό κοινό. Και το δεύτερο είναι ότι κοντά στα 2 δρομολόγια που είναι εντελώς ακατάλληλα έρχεται να προσθεθεί και το κλείσιμο του σταθμού, του πρακτορείου, γιατί πρακτορείο είναι στην ουσία, ναι. Και πρέπει ο κάθε πολίτης, ο γυρασμένος πολίτης, γιατί η περιοχή μας είναι γυρασμένη, να βγάλει εισιτήριο μόνος του, ηλεκτρονικά, που καταλαβαίνετε δεν μπορεί να το κάνει. Εδώ υπάρχει το πρόβλημα μας, κάναμε κάποιες διαμαρτυρίες, απευθύνθηκε ο Δήμαρχος κάτω στον Υπουργό Μεταφορών, περιμένουμε τις εξελίξεις να δούμε το τι μπορεί να γίνει. Τώρα η περιοχή σας είναι και αυτό που λέμε άγωνη γραμμή, έτσι δεν είναι? Ναι, βεβαίως, είναι άγωνη γραμμή. Επιδοτεί το κράτος τη Hellenic Trend με αρκετά εκατομμύρια ευρώ για τις άγωνες γραμμές. Και άγωνη γραμμή είναι και Θεσσαλονίκη Σέρρες.